σας παιδιά, παίζουμε Shadow Fight 2. Ωραία, πάμε στο Volcano. Όπως βλέπετε με λένε Γρηγόρη. Άμα βρείτε καμιά φορά, θα είμαι εγώ σίγουρα. Δεν νομίζω να υπάρχει κανένας άλλος Γρηγόρης. Και αρχίζουμε. Καλύτερα να κάνετε subscribe για πάρα πολλά βίντεο. Κοιτάξτε, έχω το set του Monk. Γεια, άντε γεια. Το set του Monk είναι τέλειο. Άντε γεια Volcano. Είμαι τώρα μεγάλος YouTuber, αλλά είμαι στην αρχή όπως βλέπετε. Έχω κάνει λίγα βίντεο. Αλλά με το χρόνο θα κάνω πάρα πολλά. Πιστέψτε με. Είναι το πρώτο βίντεο που μιλάω. Τι τον έκανα! Ναι, πήγες να το κάνεις εδώ στο μισό. Και ο Window έκανε το ίδιο. Έλα ρε, έλα μια τελευταία. Δεν την πρόλαβα. Τώρα. Για να δούμε πόσο. 479 βαθμούς. Τέλειο μιλάμε. Το πιο τέλειο πράγμα του κόσμου. Το Shadow Fight 2 είναι το καλύτερο παιχνίδι. Έχει τις μαγείες, έχει τα σούρικες, έχει και ο αδελφός μου. Είναι το καλύτερο παιχνίδι. Αλλά να σας θυμίσω, κάντε subscribe για πολλά περισσότερα βίντεο. Αλλά γράψτε ένα σχόλιο το set μου, δεν είναι τέλειο. Που το χτύπησα. Όχι ρε. Τότε το κάνει αυτό στη βίντεο αυτό. Δεν το μπορώ καθόλου. Χαϊά. Ναι, ιουχού. Ο Volcano είναι αγαπημένος μαζί με το Mega Light στο κάτω κόσμο. Αλλά τι να κάνουμε που είμαστε εχθροί. Όχι ρε. Γεια. Πάρτινα. Δεν πειράζει, να δούμε πώς έχει. 357, κάτι είναι και αυτό. Για να δούμε στη βαθμολογία τι είμαι. Μακάρι πρώτος. Περιμένουμε λίγο. Πρώτος, δεν σας είπα εγώ. Άντε και 37, τον έχω. Τον έχω. Volcano, άντε γεια. Είδατε ούτε μία κίνηση. Τώρα ας τον αποτελειώσουμε. Μία και καλή. Πάμε. Νίκη το λέμε τον νόμο. Τώρα έτσι αρχίζει. Δεν έχει εσύ. Όχι. Πάλι καλά που το σετοφμό. Όχι. Έχει ίδιο, εντάξει. Δεν μου το χαλάσει τώρα Volcano.
Όχι, ναι, άντε γεια. Όχι, ακόμα. Άντε γεια. Κάντε subscribe για περισσότερα βίντεο. Γεια σας. 1466. Wow, τέλειο. Για να δούμε το δώρο πρώτα. Εντάξει. Δείτε περισσότερα. Ναι. Σας έχω ετοιμάσει το Mega Life, τον Fungus, εκείνο το πατσόχοντρο και τον Vortex, εκείνο το ψάρι.